Αγαπητοί μου φίλοι, συνεχίζουμε την εκπομπή «Πάνω απ' όλα η υγεία μου». Συζητάμε σήμερα για θέματα πλαστικής χειρουργικής, γιατί μας αρέσει ουσιαστικά να είμαστε όμορφοι και χαρούμενοι. Σήμερα συζητήσαμε στο πρώτο μέρος της εκπομπής σε σχέση με μία νόσο, μία ασθένεια που δεν είναι πολύ γνωστή στον κόσμο και είναι το λιπίδημα. Θα συνεχίσουμε με λίπος και σε αυτό το μέρος της εκπομπής. Θα μιλήσουμε λοιπόν στο δεύτερο, όμως για την λιποαναρρόφηση. Συνδυάζονται αυτά στον τρόπο της αντιμετώπισης. Όπως επίσης και θα μιλήσουμε και για τη λιπομεταφορά, κάτι το οποίο είναι πολύ καινούριο και θα πούμε νέα δεδομένα σε σχέση με αυτό. Ενδιαφέρει λοιπόν και τους άνδρες και τις γυναίκες το θέμα αυτό. Κοντά μας έχουμε τον κύριο Φώτη Κολιτσιδάκη, ο οποίος είναι πλαστικός χειρουργός, είναι συνεργάτης της κλινικής Άγιος Λουκάς και είναι κοντά μας σήμερα να μας δώσει τις γνώσεις του της πλαστικής χειρουργικής πάνω στο θέμα αυτό, κύριε Κολιτσιδάκη. Τα είπαμε μια χαρά στο πρώτο μέρος για το τι είναι λιπίδημα, ποια είναι η εικόνα του λιπιδήματος κυρίως στις γυναίκες. Τώρα θα μιλήσουμε λοιπόν για τη λιποαναρρόφηση και πρώτα να πούμε πώς συνδυάζεται, κολλώντας και το θέμα το προηγούμενο, συνδέοντάς το λιπίδημα με τη λιποαναρρόφηση. Όπως είπαμε και πριν, το λιπίδημα είναι μια πάθηση του λιπόδους ιστού, του χαλαρού συνδετικού ιστού και των λιποκυτάρων. Και οι συντηρητικές θεραπείες δεν βοηθάνε σε αυτό. Η δίαιτα και η άσκηση δεν βοηθάνε ούτως ή άλλως. Επομένως, τι μας μένει? Να αφαιρέσουμε χειρουργικά τα άρρωστα λιποκύτταρα. Και είναι και η λύση που θα βοηθήσει περισσότερο τους ασθενείς μας. Αυτό γίνεται με τη λιποαναρρόφηση, λοιπόν, η οποία είναι η χειρουργική αφαίρεση του λίπους. Άρα λοιπόν, έτσι ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο αντιμετωπίζεται και το λιπίδημα. Ακριβώς. Έτσι. Λοιπόν, τώρα, η λιποαναρρόφηση είναι η αφαίρεση του λίπους. Πού μπορεί και πού δεν μπορεί να βοηθήσει η λιποαναρρόφηση? Ίσως θα ρωτούσε, ξέρω εγώ, κάποιος. Η λιποαναρρόφηση βοηθάει ιδιαίτερα ανθρώπους οι οποίοι έχουν συγκεκριμένο πρόβλημα σε συγκεκριμένα σημεία. Δηλαδή, για να μιλήσουμε πιο συγκεκριμένα, στο λιπίδημα, επειδή έχουμε συσσόρευση λίπους δυσανάλογα πολύ στους γλουτούς, στους μυρούς κτλ., έχουμε ένα τέλειο στόχο να πάμε να κάνουμε λιποαναρρόφηση. Ένας ασθενής ο οποίος όμως έχει λίπος σε όλο το σώμα, ή αν μπούμε στα πλαίσια της παχυσαρκίας, με πολύ μεγάλο δείκτη μάζας σώματος, ίσως δεν είναι τόσο καλός υποψήφιος για μια λιποαναρρόφηση, δεν θα τον βοηθήσει τόσο πολύ. Και αυτό πρέπει να το ξέρουμε και να το συζητάμε με τον ασθενή μας από πιο πριν, για να ξέρει ο καθένας τι να περιμένει, δηλαδή από μια λιποαναρρόφηση, τι μπορεί να πετύχει. Άρα λοιπόν η λιποαναρρόφηση ενδείκνυται για συγκεκριμένα άτομα, ή άνδρες ή γυναίκες. Έτσι, γιατί δεν σημαίνει ότι μόνο όταν έχω λιπίδημα μπορώ να κάνω λιποαναρρόφηση. Όχι, έτσι, αλλά μπορώ να κάνω λιποαναρρόφηση και πότε? Λιποαναρρόφηση κάνουμε όποτε έχουμε συγκεκριμένα σημεία με επίμονο λίπος, το οποίο θέλουμε να ξεφορτωθούμε και να μην εμφανιστεί ξανά. Και να μην εμφανιστεί ξανά. Πολύ σημαντικό αυτό. Ναι. Τώρα, άρα λοιπόν, ποιος θα μπορούσαμε να πούμε έτσι ότι είναι ο καλύτερος υποψήφιος για λιποαναρρόφηση? Ο καλύτερος υποψήφιος για λιποαναρρόφηση έχει δείκτη μάζας σώματος κοντά στο 30% εκεί που θέλει να βρίσκεται, στο φυσιολογικό δηλαδή. Μιλάμε δηλαδή μέχρι ένα BMI 32. Ναι. Δεν καπνίζει. Αυτό πολύ σημαντικό για τη λιποαναρρόφηση. Ακούει τις οδηγίες του γιατρού, γιατί είναι πολύ σημαντικό να φοράμε κάποια ειδικά ενδύματα συμπίεσης και ό,τι χρειάζεται μετά την επέμβαση. Οπωσδήποτε. Και να έχουμε μιλήσει από πριν για να έχουμε ρεαλιστικές τι να περιμένουμε από αυτή την επέμβαση. Γιατί, όπως είπαμε, η λιποαναρρόφηση δεν είναι για να μας κάνει αδύνατους, αλλά είναι για να αντιμετωπίσει συγκεκριμένο λίπος σε συγκεκριμένα σημεία. Σε συγκεκριμένα σημεία. Τώρα, ποια είναι τα προσδοκόμενα, ποιο είναι μάλλον, ας πούμε, καλύτερα, ποια είναι η προσδοκόμενη μείωση του λίπους μετά από την λιποαναρρόφηση? Επειδή πρόκειται για χειρουργείο και όπου μπαίνει το μηχάνημα της λιποαναρρόφησης για να ρουφήξει, προκαλεί και μια πληγή, θέλουμε να μείνουμε σε κάποια υγιή όρια, να μην προκαλέσουμε στον άνθρωπο ζημιά. Είναι πάρα πολύ σημαντική η ασφάλεια. Ναι, οπωσδήποτε. Και η ασφάλεια στη λιποαναρρόφηση φτάνει μέχρι περίπου τα 6, το πολύ 7 κιλά λίπος. Δηλαδή, όσο περισσότερο παίρνουμε, τόσο μεγαλύτερο είναι ο κίνδυνος μετά για επιπλοκές. Μάλιστα. Οπότε, αυτό είναι καλό να το ξέρει και ο ασθενής από πριν, ότι 6 κιλά καθαρό λίπος μπορούμε να τα αφαιρέσουμε χωρίς προβλήματα. Καθαρό λίπος σημαίνει βέβαια είναι πολύ καλύτερο στην εικόνα από το απλά να χάσουμε 6 κιλά, που θα έχουμε χάσει και μύες και νερό. Στην εικόνα σίγουρα είναι καλύτερο, έτσι. Απλά δεν είναι και η ποσότητα, δεν είναι ότι αδυνάτησα 20 κιλά, 30 κιλά. Δεν συγκρίνεται με αυτό. Τώρα, επί τη ευκαιρία να ρωτήσω και αυτό, ότι δηλαδή εγώ κάνω μια επέμβαση λιποαναρρόφησης
και χάνω αυτά τα 6-7 κιλά του λίπους, τα οποία ήταν περιττά, μπορεί να ήθελα να χάσω μόνο αυτά. Αν όμως δεν ήθελα να χάσω μόνο αυτά σε κάποια συγκεκριμένα σημεία και έχω λίπους και σε άλλα μέρη του σώματός μου, τα οποία είναι αρκετά κιλά. Τι μπορώ να κάνω, μπορεί να ξανακάνω την επέμβαση αυτή για τις λιπαναρρόφησης? Καταρχάς, σίγουρα μπορούμε να την επαναλάβουμε. Αυτό. Ναι, σίγουρα. Σε διαφορετικά σημεία του σώματος. Σε διαφορετικά σημεία και στα ίδια. Δεν και υπάρχει στα πρόβλημα. ίδια. Ναι. Ωραία, τέλεια. Κυρίως αυτό έχει μεγάλο νόημα σε ασθενείς, όπως λέγαμε πριν, με το λιπίδημα. Γιατί στα προχωρημένα στάδια είναι τόσο μεγάλη αυτή η ποσότητα του λίπους, η παθολογική, η οποία μπορεί να μην μας φτάσουν αυτά τα 6 κιλά για να την αφαιρέσουμε Γι' όλοι. αυτό, ναι. Και σε αυτές τις καταστάσεις μπορεί να έρθει και 2 φορές, μπορεί να χρειαστεί να έρθει και τρίτη φορά, μέχρι να γλιτώσει από το πρόβλημα που τον ταλαιπωρεί. Αν κάποιος έρθει σε κάποιο πρώτο στάδιο, πρώιμο, που δεν έχει προχωρήσει τόσο πολύ, μπορεί να ξεμπερδέψει και με τη μία και να ησυχάσει. Έχει να κάνει λίγο και με σε τι κατάσταση το πιάνουμε, δηλαδή το πρόβλημα. Σε ποια φάση είναι ο ασθενής, δηλαδή πόσο προχωρημένο είναι το πρόβλημα, είτε πρόκειται για λιπίδημα, είτε πρόκειται για άλλα, με εναπόθεση λίπους λόγω και της παχυσαρκίας, όπως λέτε. Άρα λοιπόν έτσι μπορεί να ξαναγίνει, και σε πόσο χρονικό διάστημα η διαφορά θα είναι αυτή? Αυτό για τον κάθε γιατρό διαφέρει και για τον ασθενή. Έχει να κάνει και με το πώς θα αντιμετωπίσει μετά το χειρουργείο με την χειρουργική περίοδο. Ναι. Αλλά εγώ περιμένω τουλάχιστον 3 μήνες για να έχει χρόνο ο άνθρωπος να ηρεμήσει, να ξεκουραστεί και να δούμε και τα αποτελέσματα της πρώτης λιπαναρρόφησης. Γιατί δεν τα βλέπουμε αμέσως. Οπωσδήποτε, και αυτό είναι το καλύτερο, ό,τι καλύτερο. Τώρα, έχω ερωτήματα για τη λιπαναρρόφηση. Καταρχήν, είναι μια χειρουργική επέμβαση, έτσι. Άρα, χρειάζεται να μπει στο χειρουργείο στην προκειμένη περίπτωση. Ακριβώς. Πόσο δύσκολη, ας πούμε, επέμβαση είναι για τον ασθενή, όχι για εσάς βέβαια, και πώς, αν χρειάζεται αναισθησία, να πούμε και όλα αυτά τα προκαταρκτικά για να ξέρουμε. Για τις λιπαναρροφήσεις αυτού του μεγέθους που μιλάμε για το λιπίδημα, δηλαδή για παράδειγμα, επειδή σε αυτό αναφερόμασταν και πριν, γίνεται με αναισθησία, γιατί μιλάμε για μεγάλες ποσότητες και όχι μόνο είναι καλό για τον ασθενή να κοιμάται, να μην πονάει, να μην έχει ενοχλήσεις, αλλά και από μόνη τη διαδικασία να κρατάει αρκετές ώρες. Δηλαδή, μια διαδικασία μπορεί να κρατήσει και 4 και 5 ώρες, ανάλογα με το μηχάνημα και με τα σημεία που βρίσκεται το λίπος. Τώρα, από εκεί και πέρα είναι πάντα καλό να έχουμε και τον αναισθησιολόγο μαζί για να μας βοηθάει και με τα υγρά που χάνουμε, γιατί πρέπει και να υπάρχει και μια ισορροπία, ό,τι ρουφάμε να αναπληρώνεται στον ασθενή. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα για τον ασθενή είναι πολύ σημαντική η περίοδος μετά την επέμβαση. Δηλαδή, στο ίδιο το χειρουργείο κοιμάται, δεν καταλαβαίνει κάτι. Όταν ξυπνήσει όμως, θα πρέπει να φοράει ειδικά ενδύματα συμπίεσης. Πιθανώς θα έχει μελανιές, πόνο στα σημεία που ειδήματα, ναι. Αυτά κρατάνε τις πρώτες 2-3 μέρες, είναι χειρότερα. Δεν είναι πολύ μεγάλο. Δεν είναι πολύ και εμείς σε κάθε περίπτωση δίνουμε στον άνθρωπο αρκετά παυσίπονα, αναλγητικά, για να μην πονάει. Γιατί δεν θα Άρα να πονάει. Άρα ο πόνος θα είναι κάτι το οποίο θα τον συνοδεύει ίσως στις πρώτες μέρες. Ναι, αλλά είναι τόσο που αντιμετωπίζεται με τα κλασικά παυσίπονα. Δηλαδή, αν τα παίρνει κάποιος τακτικά και δεν έχει. Δεν θα αισθανθεί τίποτα και ακούει τον γιατρό και φοράει τα ενδύματα και παίρνει και τα χάπια, τα παυσίπονα, δεν θα έχει κανένα πρόβλημα απολύτως. Άρα λοιπόν είναι μια χειρουργική επέμβαση, χρειάζεται αναισθησία. Είπατε ότι η επόμενη λιποαναρρόφηση στην περίπτωση και του λιπιδήματος, αν έχουμε πει ότι αν έχουμε μεγάλο πρόβλημα με το λίπος, μπορεί να γίνει μετά από 3 μήνες. Τουλάχιστον, έτσι. Τα αποτελέσματα πότε αρχίζουν και φαίνονται? Είπατε ότι φοράει κάποιες ειδικές συμπιεστικά ρούχα συμπίεση πάλι. Πολύ σημαντικά. Εξαρτάται, βέβαια, το σημείο στο οποίο γίνεται λιποαναρρόφηση. Εξαρτάται, αλλά το σημείο θα φοράμε διαφορετικά ενδύματα, δηλαδή για όλο το σώμα υπάρχουν. Αυτά βοηθάνε και στο να υποχωρήσει το πρίξιμο πιο γρήγορα και ο πόνος και για να δούμε και το τελικό αποτέλεσμα πιο γρήγορα. Γιατί όσο μαζεύει υγρό, τόσο πιο χειρότερο πρίξιμο, τόσο πιο πολύ αργούμε να ξεπριστούμε. Άρα λοιπόν στην αρχή δεν μπορούμε να καταλάβουμε τίποτα, γιατί ένας ασθενής ο οποίος βγαίνει από το χειρουργείο μετά από λιποαναρρόφηση δεν φαίνεται κατευθείαν ότι έχει γίνει μισός από ό,τι ήταν, γιατί έχει και τα ειδήματα, όπως κατάλαβα. Και ανάλογα και με την τεχνική που χρησιμοποιούμε, μπορεί την επόμενη μέρα να έχει μεγαλύτερο βάρος από πριν, από όλα τα υγρά. Τι έγινε τώρα, έβαλα κιλά μετά από τη λιποαναρρόφηση? Χρειάζεται αρκετό χρόνο, χρειάζεται κάποιες εβδομάδες. Ανάλογα με το σημείο που έχουμε ρουφήξει και την ποσότητα, μπορεί να είναι από 3 μέχρι 6 μέχρι 9 εβδομάδες για να δούμε, ας πούμε, έτσι, ένα ωραίο αποτέλεσμα. Αλλά αυτό θα το συζητήσουμε με τον ασθενή πριν το χειρουργείο, ανάλογα με το σχέδιο του χειρουργείου. Και πιστεύω, κύριε Κολιτσιδάκη, πως ενημερώνετε τους ασθενείς σας σίγουρα ποια θα είναι η εικόνα μετά από το χειρουργείο σε περίπτωση επέμβασης με λιποαναρρόφηση. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, να έχουμε μιλήσει από πριν, να ξέρουμε τι ακριβώς να περιμένουμε, σε ποια σημεία θα επέμβουμε. Δεν μπορούμε να πιάσουμε να ρουφάμε παντού και ό,τι τύχει. Και αυτό, ότι κάποια σημεία στη συγκεκριμένη φορά, έτσι. Για να ξέρει και ο ασθενής μας τι να περιμένει για μετά το χειρουργείο. Δηλαδή, όταν δει το τελικό αποτέλεσμα, 6 εβδομάδες αργότερα, ας πούμε.
Μάλιστα, υπάρχουν κάποιες επιπλοκές, λέμε τώρα, έτσι, στην περίπτωση λιποαναρρόφησης και σε ποιες περιπτώσεις μπορεί να ανήκουν αυτές οι επιπλοκές? Αυτά που συζητήσαμε πριν δεν τα λέμε τόσο πολύ επιπλοκές, γιατί τα ξέρουμε από πριν ότι θα γίνουν. Είναι ο λίγος πόνος, λίγες μελανιές κτλ. Αυτό που φοβόμαστε εισαγωγικά είναι, και το πιο σπάνιο φυσικά, αλλά πρέπει να είμαστε πάντα προετοιμασμένοι, είναι η εμβολή και η θρόμβωση. Γι' αυτό δίνουμε πάντα στους ασθενείς μας και ενέσεις αντιθρομβωτικές. Παρίνες, έτσι. Μπράβο. Ναι. Και σε αυτό βοηθάνε και ενδύματα συμπίεσης λίγο που δίνουμε. Και γενικά προσέχουμε πολύ σε αυτό το θέμα. Και τη διατροφή παίζει κάτι άλλο, η άσκηση, η διατροφή, τι κάνουμε σε αυτό το διάστημα? Δεν τα φοβόμαστε αυτά. Εγώ Τέλεια. λέω στους ασθενείς μου να περπατάνε όσο πιο γρήγορα μπορούν, γιατί βοηθάει πάρα πολύ το περπάτημα. Ωραία. Αλλά αυτό μέχρι εκεί. Ωραία. Άρα λοιπόν, τι περιμένω να δω μετά τη λιποαναρρόφηση, την επέμβαση αυτή, την ποθητή, έτσι? Βλέπουμε μια αισθητή μείωση του λίπους στα σημεία που έχουμε επέμβει. Δηλαδή, απλά πρέπει να πάρει το χρόνο του αυτό. Ναι, δηλαδή άμα ρουφήξουμε στο πούτι, ας το πω έτσι απλά, ή στο γλουτό, θα περιμένουμε 4, 5, 6, 7 εβδομάδες και θα δούμε την περίμετρο του ποδιού να έχει μειωθεί. Γιατί το έχουμε κάνει τη λιποαναρρόφηση. Φυσικά, εννοείται. Ή ας πούμε αντίστοιχα στην κοιλιά ή στον κορμό που θέλουμε, ανάλογα και το αποτέλεσμα. Η κοιλιά μεγάλο θέμα για τις γυναίκες και για τους άντρες, πιστεύω, γιατί μιλάμε και για τα δύο φύλλα στην προκειμένη περίπτωση σε σχέση με τις λιποαναρροφήσεις. Γιατί και οι άντρες έχουν συσσόρευση λίπους σε πολλά σημεία, είτε είναι η κοιλιά είτε σε άλλα σημεία του σώματός τους, και πιστεύω ότι υποβάλλονται και σε αυτές τις εθνικές επεμβάσεις. Και πιο συχνά από ό,τι θα περίμενε κανείς. Ναι, και καλά με πολύ καλά αποτελέσματα. Πολύ ωραία. Είναι υπάκουοι οι άντρες? Είναι καμιά φορά πιο υπάκουοι. Κύριε Κολιτσιδάκη, τώρα μετά από όλα αυτά, θα ήθελα να σας ρωτήσω και κάτι άλλο που πιστεύω ότι ενδιαφέρει τον κόσμο. Πόσο καιρό θα διαρκέσει το αποτέλεσμα της λιποαναρρόφησης? Δηλαδή, χάνω εγώ το λίπος, μας το εξάγετε τέλος πάντων εσείς, και πόσο καιρό θα μπορώ εγώ να αισθάνομαι καλά? Δεν πρέπει να κάνω συνέχεια δίαιτες, να κάνω κάτι άλλο, να μην τρώω, τέλος πάντων, τι να κάνω? Αυτό είναι και το καλό με τη λιποαναρρόφηση, ότι κρατάει για πάντα το αποτέλεσμα. Αυτό είναι το τέλειο. Τα λιποκύτταρα που ρουφάμε, που τα αφαιρούμε χειρουργικά, δεν ξανάρχονται, έχουν φύγει, χαθήκαν. Που αυτό σημαίνει βέβαια ότι αν μετά φάμε, βάλουμε ξανά κιλά, θα μπει σε άλλα σημεία του σώματος και τελευταίο, και αν θα μπει στα σημεία που ρουφήκαμε τη λιποαναρρόφηση. Αυτό σημαίνει ουσιαστικά. Ωραία, πολύ ωραία. Τώρα, και θέλω να ρωτήσω κάτι, έτσι κλείνοντας για τη λιποαναρρόφηση, είναι ασφαλής επέμβαση και πόσο είναι σίγουρα, πόσο ασφαλής επέμβαση είναι? Είναι πάρα πολύ ασφαλής επέμβαση, όπως και όλες οι επεμβάσεις της αισθητικής χειρουργικής, γιατί έχουμε ιδιαίτερα αυξημένες απαιτήσεις ασφάλειας, ακριβώς επειδή γίνονται για αισθητική. Ωραία, τέλεια. Και πρέπει να γίνεται φυσικά από εξειδικευμένο γιατρό σε εξειδικευμένο κέντρο. Ναι, και μια ακόμα ερώτηση για τη λιποαναρρόφηση, γιατί ίσως κάποιες γυναίκες οι οποίες έχουν μπει στη διαδικασία της εγκυμοσύνης, έχουν πάρει αρκετά κιλά και σίγουρα αισθάνονται ότι έχουν λίπος περισσότερο, θέλουν με το, πώς λέγεται, mommy makeover, ναι, με όλο αυτό το κόνσεπτ, είναι ένα άλλο βέβαια θέμα, να χάσουν αυτά τα κιλά τους. Τι πρέπει να κάνουν? Πόσο καιρό μετά από τη γέννα, ας πούμε, έτσι, μπορούν να μπουν σε αυτή τη διαδικασία? Γιατί μπορεί κάποιος να ενδιαφέρονται να το κάνουν αυτό και θέλουν να μάθουν. Αυτό είναι ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Είναι βέβαια αρκετά μεγάλο. Είναι άλλο θέμα. Απλά εγώ θέλω και το χρονικό διάστημα. Τόσο πολύ. Ναι. Ένα εξάμηνο σίγουρα. Περίπου μετά. Ναι, χρειάζεται, μπορούν να το κάνουν αυτό. Ωραία. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε για τη λιποαναρρόφηση. Πάμε να δούμε και το άλλο θέμα το οποίο έχει πραγματικά ενδιαφέρον και θέλω να προλάβουμε να το πούμε. Να μιλήσουμε λοιπόν τι είναι η λιπομεταφορά. Πέστε μας. Η λιπομεταφορά είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Έχει να κάνει με τη λιποαναρρόφηση, γιατί πάντα συνδυάζεται. Πρέπει από κάπου να πάρουμε λίπος για να το πάμε κάπου αλλού. Ναι. Και μας βοηθάει και στο να δώσουμε ένα πιο ωραίο σχήμα σε συγκεκριμένα σημεία του σώματος. Ναι. Αλλά έχει ιδιαίτερη αξία τώρα τελευταία, γιατί χρησιμοποιούμε τα λιποβλαστοκύτταρα για να ανανεώσουμε το σώμα μας. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Να πούμε τι σημαίνει αυτό. Συγκεκριμένα, τι είναι τα λιποβλαστοκύτταρα και με ποιο τρόπο τα χρησιμοποιούμε κιόλας? Πρόκειται για κύτταρα, βλαστοκύτταρα, τα οποία μπορεί να τα έχουμε ακούσει από αλλού, τα οποία βρίσκονται στο λιπόδιστο, τα οποία βοηθάνε πάρα πολύ στην ανανέωση και στην επούλωση. Και εμείς τα χρησιμοποιούμε, τα εξάγουμε με τη λιποαναρρόφηση, όπως κάνουμε πάντα, με την κλασική λιποαναρρόφηση, δεν έχει κάποια διαφορά. Ναι. Και μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε και για λόγους αισθητικής, δηλαδή καθαρά να τα βάλουμε στο πρόσωπο για να βελτιώσουμε κάποιες ρητίδες, να δώσουμε νέα λάμψη, σφυριγγυλότητα και να κάνουμε το δέρμα πιο νεανικό. Αλλά αυτό που έχει εξίσου μεγάλο ενδιαφέρον είναι ότι μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε και στην αναγεννητική θεραπεία των πληγών. Δηλαδή, έχουμε ασθενείς οι οποίοι έχουν χρόνιες πληγές,
έλκη που δεν κλείνουν, δυσκολίες που μπορεί να τα κουβαλάνε για μήνες ή για χρόνια. Και σε έγκαυμα, ίσως. Και σε Σκέφτομαι εγκάβματα, τώρα ναι, εγώ. αν δεν κλείνει η πληγή, αν δεν θεραπεύεται. Ναι. Και έχει αποδειχθεί ότι τα λιποβλαστοκύτταρα, τα οποία μεταφέρονται σε αυτές τις πληγές, με Ναι. αυτή τη διαδικασία, βοηθάνε πάρα πολύ στην επούλωση. Και να κλείσει η πληγή πιο γρήγορα και πιο καλά. Και με λιγότερες επιπλοκές για τον ασθενή. Ναι. Τα λιποβλαστοκύτταρα, τα οποία φυσικά τα λαμβάνετε μετά από την λιποαναρρόφηση, δέχονται κάποια επεξεργασία προκειμένου να διοχετευτούν στα υπόλοιπα σημεία, στο πρόσωπο ή στο σώμα, αναλόγως που έχουμε κάποιο θέμα. Όχι, γιατί δεν τη χρειάζονται. Αυτό είναι και το ενδιαφέρον με αυτό το θέμα, είναι ότι τα ρουφάμε με τη λιποαναρρόφηση. Και πάνω από τα μισά από όσα έχουμε ρουφήξει εμείς με το μηχάνημα το κλασικό, που αλλιώς θα τα πετούσαμε στα σκουπίδια γιατί δεν το χρειαζόμαστε κάπου αυτό το λίπος, είναι ζωντανά και είναι χρήσιμα στις λειτουργίες αυτές που είπαμε. Δηλαδή, στο να βοηθήσουν στο να κλείσουν τις πληγές και Άρα να δώσουν μια κλείνουμε ωραία τις αισθητική εικόνα. πληγές και δίνουμε πολύ ωραία και απαλή εικόνα στο πρόσωπο. Πολλές Για φορές το παράδειγμα, ναι. θέλουμε. Για παράδειγμα, έτσι. Μπορεί να έρθει ασθενής ο οποίος έχει μια ουλή με βάθος κάπου στο χέρι, στον κορμό. Μπορούμε και αυτό να το γεμίσουμε με Αλήθεια, λίπος. Δηλαδή αλήθεια. αυτό βοηθάει και εκεί. Ναι, γιατί συμβαίνει αυτό. Μερικές φορές έχουμε διάφορα σημάδια στο πρόσωπο, έτυχε από κάποιο ατύχημα που ή έχουν από... βάθος, που δεν είναι έχουν επίπεδα. βάθος. Ναι, και αυτά μπορούμε να τα γεμίσουμε με λίπος και να Που έγινε κάτι στην πρακτικά να εφηβική εξαφανιστούν. ηλικία, Ναι. μπορούμε να το γεμίσουμε λίπος και οι ρητίδες παίζει ρόλο. Και τις ρητίδες. Και τις ρητίδες μπορούμε να τις γεμίσουμε με αυτόν τον τρόπο Ναι. και να ομορφύνουμε έτσι την όψη και μόνο που έφυγε η ρητίδα δηλαδή. Και έχουμε και τα λιποβλαστοκύτταρα, τα οποία βοηθάνε να ανανεωθεί το δέρμα φυσικά και να δώσουμε μια περισσότερη λάμψη και νεανική όψη, δηλαδή αυτό που ζητάμε. Πολύ ωραία. Πόσο διαρκεί η ζωή των βλαστοκυτάρων, των λιποβλαστοκυτάρων, και μπορώ αυτά να τα χρησιμοποιήσω, ας πούμε. Αυτά τα χρησιμοποιούμε αμέσως, δηλαδή είναι εκείνη την ώρα, στο χειρουργείο. Στο ίδιο χειρουργείο τα παίρνουμε. Α, αυτό δεν μας το είπατε όμως, πρέπει να μας το Όχι, πείτε. όχι. Στο ίδιο χειρουργείο θα γίνει η αναρρόφηση, Ναι. η οποία δεν χρειάζεται να κάνουμε μια μεγάλη λιποαναρρόφηση, να μπει ο ασθενής σε αυτή τη διαδικασία. Μπορούμε, αν θέλουμε, απλώς τα Και θα ήθελα να το ρωτήσω αυτό, λιποβλαστοκύτταρα, ναι. να πάρουμε μια πολύ μικρή ποσότητα με τοπική αναισθησία. Δεν έχει Από καμία κάποιο σχέση με σημείο την που υπάρχει λιποαναρρόφηση. λίπος στον ασθενή, έτσι. Μπράβο. Από πού βρείτε εσείς το Παντού βρίσκουμε. Ναι, σίγουρα. Και να τα βάλουμε στη σημεία που μας ενδιαφέρει. Και μιλάμε για μικρές ποσότητες, οι οποίες ούτε θα έχουμε την απώλεια αίματος που είπαμε, ούτε τα προβλήματα, τον πόνο και όλα αυτά της λιποαναρρόφησης, τα κλασικά. Επειδή μιλάμε για Ναι, πολύ και είναι γρήγορη πολύ διαδικασία. σημαντικό αυτό που λέτε. Γίνεται επί τόπου την ίδια ώρα. Αυτά δεν μπορείς να τα κρατήσεις για να τα χρησιμοποιήσεις αλλού. Πρέπει εκείνη την ώρα, όπως βγει από τον ασθενή, το έχεις στο μηχάνημα κατευθείαν και τα βάζεις εσύ στο σημείο που Μάλιστα. θέλεις με συγκεκριμένο τρόπο. Άρα δεν χρειάζεται εμείς να μπούμε, ακόμα και αν έχουμε λίπος και κιλά, στη διαδικασία και θέλουμε να το κάνουμε. Άλλο αυτό. Δεν χρειάζεται να μπούμε στη διαδικασία της λιποαναρρόφησης ως χειρουργική επέμβαση. Με τοπική αναισθησία γίνεται η αφαίρεση του λίπους επί Μπράβο. τόπου και μετά γίνεται η Η τοποθέτηση λιπομεταφορά, την του. τοποθέτηση με σύριγγα εκεί που θέλουμε. Ναι. Στο σημείο ή στα σημεία που θέλουμε, ανάλογα με το αποτέλεσμα. Έτσι. Ναι, πολύ ωραία. Τώρα, κάτι το οποίο δημιουργεί κάτι πόνο αυτό στον ασθενή, ίσως, η λιπομεταφορά. Τι εννοείται. Πόνο. Πόνο. Αυτό όχι. Η λιπομεταφορά από μόνη της δεν πονάει. Ναι. Δεν έχει πόνο. Δηλαδή έχει το τσίμπημα της βελόνας. Αυτό είναι όλο. Δεν έχει Εντάξει, δεν είναι και τόσο παραπάνω. δύσκολο προκειμένου να ομορφύνουμε και να λιάνουμε, ας πούμε, το πρόσωπό μας. Ή και Ακριβώς. την άλλη, όπως είπατε, και το άλλο πρόβλημα που υπάρχει, να επουλώσουμε πληγές που Και σε αυτές τις μέχρι πληγές- τώρα τυχόν δεν μπορούσαμε να... Μπράβο. Και σε αυτή την πληγή, με ένα τσίμπημα της βελόνας, το πολυδίο βάζουμε και τα λιποκύτταρα κάτω από την πληγή για να κάνουν και τη δουλειά του στην αναγέννηση. Τώρα, και το τελευταίο ερώτημα που θέλω να σας θέσω, κύριε Κουλτζητάκη, είναι πόσο καιρό διαρκεί αυτή η θεραπεία της λιπομεταφοράς. Η λιπομεταφορά, ουσιαστικά το αποτέλεσμα διαρκεί κατά κάποιο τρόπο για πάντα. Αλήθεια. Δηλαδή, αν πούμε για μια πληγή, θα Για την κλείσει πληγή, και θα εντάξει. ησυχάσουμε. Ναι. Πιο πολύ Τώρα άλλα μιλάμε για ενδιαφέρον την τώρα τις ομορφιά γυναίκες. και Το την αισθητική. πρόσωπο, ναι. Αισθητική. Εκεί αντιμετωπίζει άμεσα τις συγκεκριμένες ρητίδες, το συγκεκριμένο πρόβλημα που έχουμε εκείνη τη στιγμή, αισθητικά. Που μετά φυσικά είναι σαν να έχουμε γυρίσει το ρολόι πίσω και αυτό συνεχίζει να χτυπάει. Δηλαδή ο χρόνος τρέχει, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Αλλά εμείς έχουμε δώσει ένα ωραίο πισωγύρισμα, ας πούμε, στην εικόνα. Φυσικά. Αυτή. Γίνεται πιο Αλλά νεανική και φρέσκια. δεν είναι όπως το ιαλουρονικό οξύ που Εκεί λέμε ότι θέλει. αυτό ακριβώς το ερώτημα θα έκανα Όχι, τώρα. δεν είναι. Με αυτή την έννοια, όχι, δεν είναι ότι θα φύγει αυτό το λίπος από μόνο του.
Απλά στη διαδικασία της γύρασης στη φυσιολογική, κάποια στιγμή η εικόνα θα σπάσει πάλι. Θα σπάσει, είναι ναι. φυσιολογικό. Θέλω να ρωτήσω αυτό ακριβώς. Μπορεί το λίπος μέσω της λιπομεταφοράς, για το πρόσωπο μιλάω συγκεκριμένα, γιατί τις γυναίκες και τους άντρες τους ενδιαφέρει πιο πολύ και το πρόσωπο, γιατί είναι ο καθρέφτης. Αυτό μπορούμε να αντικαταστήσει το μπότοξ ή το εκάστοτε ιαλουρονικό. Θα ρωτούσαν ίσως κάποιοι τηλεθεατές. Το πιο σημαντικό είναι να ξέρουμε τι κάνει Κάθε τι. Μπράβο, και να τα χρησιμοποιούμε συνδυαστικά. Δηλαδή, τα πιο ωραία αποτελέσματα είναι όταν ξέρουμε πώς ακριβώς να χρησιμοποιήσουμε όλα τα όπλα που μας δίνει η πλαστική χειρουργική και να χρησιμοποιούμε το κάθε ένα στο κατάλληλο σημείο. Δηλαδή, μπορεί να γίνει και συνδυασμός λιπομεταφοράς και μπότοξ. Όλα γίνουν. Εννοείται. Κάνουν διαφορετικά πράγματα. Ναι. Και με το ιαλουρονικό πάλι μπορούμε να το συνδυάσουμε. Να βάλουμε σε κάποια σημεία ιαλουρονικό, σε κάποια λίπος. Δηλαδή, έχουμε πάρα πολλές επιλογές στα χέρια μας. Και το θέμα είναι πώς θα διαχειριστούμε. Για να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα στο κάθε πρόσωπο. Να υπάρχει καλύτερη ποιότητα του αποτελέσματος στο πρόσωπο. Ναι, αυτό που λέτε. Δηλαδή... Το σημαντικό είναι να έχουμε μια καλή ανάλυση από πριν του προσώπου. Ναι. Να το έχουμε μελετήσει, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο. Και να δούμε τι καλύτερο μπορούμε να προσφέρουμε σαν ασθενή, ανάλογα με όλες τις επιλογές που έχουμε μπροστά μας. Και να ξέρουμε και ότι η λιπομεταφορά είναι μία από αυτές. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα αυτά που μας είπατε. Στο πρώτο μέρος μιλήσαμε για το λιπίδημα και στο δεύτερο μέρος για τη λιποαναρρόφηση. Πιστεύω ότι λύσαμε τα περισσότερα ερωτήματα των τηλεθεατών, κύριε Κολιτσιδάκη. Το ελπίζω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, ευχαριστούμε και όλους εσάς, αγαπημένοι μου φίλοι, που μας παρακολουθήσατε. Είμαστε μαζί, ξέρετε, κάθε Κυριακή και Τρίτη στις 10, όπως επίσης με ένα νέο καινούριο θέμα, την Πέμπτη σε επανάληψη το Σάββατο το ίδιο θέμα και πάλι στις 10. Μέχρι τότε να είστε καλά, να προσέχετε την υγεία σας και την ομορφιά σας όμως. Γεια σας.